Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Αυτό εδώ το πήρα από το e-shop γύρω στα 37 ευρώ, 38, 40 πες. Να βρούμε κάτι λίγο να το ανοίξουμε. Δύσκολο. Ένα λεπτό. Κάτι έχει εδώ. Να μπορέσουμε. Και ναι, άνοιξε. Έπρεπε να πάρω ένα κουφτάκι. Ένα μαχαίρι κάτι. Ωραία. Είναι σκάνερ και εκτυπωτής. Έχει εδώ οδηγίες. Καλώδια. Έχει τα μελάνια του. 545, 546. Το 545 είναι το black και το άλλο είναι το χρωματιστό. Ωραία, εδώ είναι ο φορτιστής του. Κάτσε να το βγάλουμε τώρα. Τώρα λίγο προσεκτικά να μην γίνει καμία ζημιά. Εδώ είναι τα CD drivers, η εγγύησή του. Ωραίο μηχάνημα. Ήθελα να και σκάνερ και εκτυπωτή και μόλις το βρήκα σε προσφορά το πήρα. Τώρα αυτό για να βγει, ωραία. Ο εκτυπωτής είναι αυτός, τι έπεσε. Ναι, θα το δούμε μετά τι έπεσε. Α, η νέα η μελάνη. Εδώ το σκανάρουμε αυτό που θέλουμε από εδώ. Αν θέλουμε να εκτυπώσουμε κάτι το εκτυπώνουμε έτσι. Ωραία φάση. Θα τον συνδέσω. Έχει επιλογή για ασπρόμαυρες εκτυπώσεις και έχει και επιλογή για έγχρωμα. Από εδώ ανοίγει. Κάτι άλλο που πρέπει να πούμε, ότι είναι για τα λεφτά του πολύ καλό, από ό,τι φαίνεται. Είναι και σκάνερ, άμα σου χαλάσουν οι μελάνες, δεν ξέρω αν αναγωμώνονται, αλλά εντάξει, καλό είναι. Αυτά από μένα. Πρέπει να πάρω ένα ακόμα γραφείο, κάτι, ή να μεγαλώσω αυτό λίγο, να πάρω ένα άλλο για να μπει επάνω καλά. Για αρχή θα το βάλω σε ένα τραπεζάκι που έχω εδώ δίπλα. Με συγχωρείτε. Θα κάνει δουλίτσα, πιστεύω. Μια χαρά είναι. Αυτά είναι οι drivers. Αυτό ήταν το unboxing. Πιστεύω να με βοηθήσει πολύ, γιατί κάθε φορά πάω και για να εκτυπώσω ένα φύλλο πρέπει να περπατήσω, να πάω
σε ένα, τέλος πάντων, που βγάζει φωτοτυπίες, βιβλιοπωλείο και τα συναφή, ενώ εδώ το στέλνω από τον υπολογιστή ή το σκανάρω και εκτυπώνεται. Είναι της Canon, της Pixma, το μοντέλο η Pixma MG 25550S το μοντέλο. Θα δείξει τώρα το πώς και τι ποιότητα και τέτοια θα έχει. Θα το δούμε αυτό. Εδώ πίσω παίρνει και USB για ίντερνετ. Μου φαίνεται καλό για τα λεφτά του. Τώρα θα δείξει. Αυτά από μένα. Να είστε καλά. Είμαι ο Γιώργος Καρτάσια. Ευχαριστώ που αγαπάτε το κανάλι μου και έχω ανεβεί στους 3.000 σχεδόν. Λόγω εργασίας που είχα και λόγω κάποιων προβλημάτων που μου βρήκανε με την υγεία μου, πίεση και κάποια άλλα πράγματα, δεν ασχολήθηκα πολύ με βίντεο και τέτοια. Θα προσπαθήσω όσο μπορώ να ανεβάσω βίντεο. Αυτά από μένα. Έρχονται καινούργια πράγματα στο κανάλι. Θέλω να πάρω κάποια στιγμή και μια καρέκλα. Είδα τώρα στο e-shop με 90 ευρώ. Έχει την Φοουρί, κάπως έτσι. Απλά τώρα δεν είμαστε καλά οικονομικά. Γι' αυτό όποιος μπορεί να βοηθήσει με κάτι, με κάποιο ψηλό, με κάποιο donate, με κάτι. Έχω το IBAN μου κάτω. Αυτό το βίντεο ήθελα πολύ καιρό να το κάνω. Το έκανα σήμερα, επιτέλους. Και όταν το βάλω σε λειτουργία, θα σας πω εντυπώσεις. Αυτά από μένα, να είστε καλά. Να έχετε ένα υπέροχο υπόλοιπο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.